Γεια σας. Η μέρα στήθους σήμερα. Αποτελείται από 3 διπλό σετ. Πρώτο διπλό σετ. Πιέσεις μπάρα σε ίσιο πάγκο μαζί με ανοίγματα σε ίσιο πάγκο. 3 σετ των 8 επαναλήψεων. Δεύτερο διπλό σετ. Πιέσεις αλτήρων στον επικοινή, ανοίγματα αλτήρων στον επικοινή. 3 σετάκια, 8. Τρίτο και τελευταίο δισέτ. Πιέσεις στην πρέσα του στήθους μαζί με διασταυρώσεις στο crossover. 3 σετάκια των 10 επαναλήψεων.